Γεια σας, είμαι ο Τάσος και καλώς ήρθατε σε μια ακόμα εκπομπή του Mama Pinao TV. Σήμερα θα φτιάξουμε στριφτάρια. Είναι το τέλειο συνοδευτικό για κρασάκι, για πάρτι, για οποιαδήποτε περίσταση εσείς διαλέγετε. Πάμε να τα φτιάξουμε. Η σύνταγη είναι πάρα πολύ εύκολη και τα υλικά θα τα βρεις ακριβώς αναλυτικά στο mamapinao.gr και στο link από κάτω. Λοιπόν, ταψάκι και λαδόκολλα για να μην μας κολλήσουν τα στριφτάρια μας κάτω. Και τώρα παίρνω σφολιάτα. Ένα φύλλο για πάνω, ένα φύλλο για κάτω. Στην αρχή ξεκινάμε με το φύλλο για κάτω. Θα το ξαπλώσω στη λαμαρίνα μου. Ρίχνω μία σάλτσα. Μπορείτε να φτιάξετε μία κόκκινη σάλτσα εσείς να βάλετε σαν σάλτσα που βάζουμε στην πίτσα ή μπορείτε να βάλετε μία καυτερή σάλτσα όπως θα βάλω εγώ τώρα. Εμείς βάλαμε πικάντικη σάλτσα όπως σας είπα. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε μια πιο γλυκόξενη σάλτσα. Γενικότερα πειραματιστείτε, μπορείτε να βρείτε και στο σούπερ μάρκετ πάρα πολλές σαλτσούλες, ωραίες, διαφορετικές και να πειραματιστείτε. Πάμε λοιπόν τώρα να ρίξουμε από πάνω τυράκι. Τέλειο ρεγκάτο. Αν εσείς τώρα θέλετε μπορείτε να προσθέσετε κι άλλο τυρί. Μπορείτε να βάλετε ένα ωραίο τσένταρ ας πούμε, το οποίο θα την κάνει έτσι πιο μαστιχωτή, πιο αλήτικη τη συνταγή. Το αφήνω πάνω σας. Ρίχνω λίγο πιπεράκι από πάνω, χοντρό πιπεράκι και τώρα ξαπλώνω από πάνω το άλλο φύλλο. Και τώρα που τα λέμε, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάνεις κανένα βίντεο. Βγάζω τη μεμβράνη με αυτόν τον τρόπο. Πατάω καλά τις άκρες εδώ. Και αφού λοιπόν ξαπλώσαμε το φύλλο από πάνω, το πιέσαμε κιόλας, κόβω το φύλλο μου σε λωρίδες. Είμαστε έτοιμοι για το τελευταίο βήμα. Και αυτό πανεύκολο. Όπως είδατε, είναι πανεύκολη διαδικασία, παιχνίδι πραγματικά. Είναι τέλειο να το φτιάξετε μόνοι σας, με τους αγαπημένους σας, με τα παιδιά σας, με τους φίλους σας, γιατί όχι. Πάμε τώρα λοιπόν στο φούρνο με τις δύο λαμαρίνες. Έχω προθερμάνει στους 200 βαθμούς. Θα ψήσουμε για 10 με 15 περίπου λεπτά μέχρι να αφρατέψουν, να γίνουν χρυσά πεντανόστιμα στη μεσαία σχάρα. Λοιπόν, πανεύκολη, πεντανόστιμη και υπερδιαστημικά λαχταριστή, δεν σας λέω τίποτα. Εννοείται ότι θα δοκιμάσω επί τόπου αυτά τα τέλεια στριφτάρια, κρουασίνια, όπως θέλετε πείτε το. Αν θέλετε μπορείτε από πάνω να προσθέσετε και τέλειο σουσαμάκι, που το λατρεύω και αυτό, αλλά εγώ τα έκανα μια απλή έτσι βασική συνταγή για να σας αφήσω να δημιουργήσετε. Σας έδωσα ένα καμβά για να ζωγραφίσετε. Τι λέω πάλι. Λοιπόν, δοκιμάζω. Μπορείτε να προσθέσετε μπέικον, γαλοπούλα, να το κάνετε κανονικό φαγητό, δηλαδή πλήρες γεύμα. Είναι τέλειο. Το τυράκι έχει λιώσει μέσα. Η σάλτσα επικάτικη είναι φανταστική. Πραγματικά. Ένα ποτήρι παγωμένο κρασί και είμαστε έτοιμοι. Μέχρι το επόμενο βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και comment από κάτω τι άλλο θέλετε να σας φτιάξω και τυχόν απορίες έχετε. Πολλά φιλιά.